Πώς κάνουμε σωστό καθαρισμό προσώπου. Μετά από μια εξαντλητική μέρα, όπου έχουμε πάνω στην επιδερμίδα μας και το μακιγιάζ και τη ρύπανση του περιβάλλοντος, αφαιρούμε το μακιγιάζ και τα υπολείμματα που έχουν μείνει με ένα micellar water. Στη συνέχεια πάμε με ένα τζελ καθαρισμού, το οποίο μπορούμε να το δουλέψουμε πάνω στην επιδερμίδα μας, με ένα εκπληκτικό βουρτσάκι. Από τη μία μεριά υπάρχουν τριχούλες πολύ λεπτές για να μην ερεθίσει την επιδερμίδα, πάρα πολύ απαλές. Και από την άλλη μεριά υπάρχει μια επιφάνεια σιλικονούχα, η οποία κάνει πάρα πολύ βαθύ καθαρισμό. Συνεχίζουμε μετά από τον καθαρισμό με έναν ορό, ο οποίος περιέχει και βιταμίνη C. Και κλείνουμε με αυτήν εδώ την κρέμα, μια κρέμα η οποία τοποθετείται στην επιδερμίδα και το πρωί και το βράδυ για ενυδάτωση. Ένα έξτρα tip που σας προτείνουμε είναι αυτές εδώ οι μάσκες χιλιών σε δύο αρώματα, δύο γεύσεις, φράουλα και κεράσι, όπου θα ενυδατώσουν τα χείλη σας.